Θα μου δείξεις το καζάνι αργότερα. Πολύ ευχαρίστως. Από πριν 100 χρόνια πολύ παλιά είναι έτοιμο να βγάζουν τη ρατσί στην Κρήτη και με την απόσταξη των σταφυλιών. Πότε χτίστηκε το καζάνι σας? Το 1985. Ποιος το έχτισε? Ο άντρας μου. Α, ο άντρας σου. Όχι ο παππούς σου. Ο παππούς μου Ναι. είχε την άδεια της απόσταξης των σταφυλιών. Ο άντρας μου έκτισε το καζάνι, πήραμε κληρονομιά από τον παππού μου την άδεια και τώρα το κάνουμε εμείς και εκτελούμε την απόσταξη της ρατσής. Γιατί χωρίς άδεια δεν γίνεται να βγάλεις ρατσί. Πρέπει να έχεις Πρέπει άδεια. να έχεις άδεια. Ή από κάποιον δικό σου να την κληρονομήσεις, κληρονομιά, ή να την αγοράσεις από κάποιον άλλο. Ναι. Τώρα, ποιος είναι το αφεντικό? Ο άντρας μου. Και εσύ, τι κάνεις? Εγώ εργάτης. Εργάτης, ναι. Δουλεύετε μαζί? Δουλεύουμε μαζί. Όταν έχει πολλή δουλειά, μαζί. Άμα είναι λίγη δουλειά και μπορεί να την κάνει και μόνος του, δουλεύει μόνος του. Πόσον καιρό μένει ανοιχτό το καζάνι? Για το χορζό, για το δικό μας καζάνι, μένει μία εβδομάδα. Μία εβδομάδα. Μία εβδομάδα. 12 ώρες την ημέρα. Το καζάνι λειτουργεί με ξύλα, καυσόξυλα, ανάβουμε φωτιά. Είναι δύο μέρη αποτελείται το καζάνι, το κάτω μέρος και το πάνω. Που μπαίνουν τα στράφυλλα. Άμα είναι καλά, δυνατά, βγάζει η καζανιά 10 κιλά, 12, αναλόγως. Γίνεται η απόσταξη. Μέσα στη ρατσί και το βάζω από εδώ. 25, 20, 30 μέχρι 45. Έχει πολύ κούραση, αλλά μ' αρέσει. Και η παρέα. Και η παρέα, ναι. Και η καλή παρέα. Τα πολύ καλαμπούρι. Όλα είναι ωραία. Τραγούδια. Τα τραγούδια, ναι. Τα αστεία. Όλα είναι ωραία στο καζάνι. Και ο παππούς μου δεκαετία του 60, του 70, δεν ξέρω ακριβώς, έφτιαξε αυτό το μαγαζί, το έκανε καφενείο. Τότε το χωριό αριθμούσε πολύ περισσότερους κατοίκους.
Ήταν 3-4 καφενεία στο χωριό Α. και κόσμος αρκετός. Άρα όλα τα καφενεία είχαν κόσμο. Είχαν κόσμο, μόλις γύριζε το απόγευμα από τη δουλειά τους, ερχόταν εδώ να πιούνε τον καφέ τους, να παίξουν την πρέφα τους ή τα χαρτιά τους, να συζητήσουν διάφορα θέματα που απασχολούσαν το χωριό για την κοινωνία και επιστρέφανε στο σπίτι μετά το βράδυ για να κοιμηθούν και να συνεχίσουν τη ζωή τους. Τώρα εσύ πώς περνάς τη μέρα, στο καφενείο δηλαδή. Στο καφενείο. Συνήθως τα πρωινά ανοίγει ο πατέρας μου. Εγώ είμαι στο σπίτι, κοιμάμαι, γιατί μου αρέσει να κοιμάμαι μέχρι αργά. Όταν ξυπνήσω θα έρθω εδώ, θα μαζέψω λίγο και θα περιμένω το απόγευμα να έρθει ο κόσμος. Έρχονται οι άνθρωποι, θα παραγγείλουν τον καφέ τους, συζητήσουν λίγο, θα παίξουν τα χαρτιά τους, θα κάνουμε τα αστεία μας, θα συζητήσουμε και σοβαρά. Όσο βραδιάζει, θα μαζευόμαστε και λέμε να πιούμε καμιά ρακή, ένα κρασί. Μία ρακή. Μία ρακή ή ένα κρασί. Οι πελάτες είναι άνθρωποι κυρίως του χωριού. Από άλλα μέρη έρχονται τα Σαββατοκύριακο. Ή τίποτα περαστικοί άνθρωποι, κάνουν βόλτα να δούνε τι γίνεται. Είναι συνήθως άνθρωποι μεγάλης ηλικίας, οι οποίοι δεν μπορούν πλέον να δουλεύουν και περνάνε την ώρα τους στο καφενείο για να πούνε μια κουβέντα, να παίξουν το χαρτί τους, να περάσει η ώρα. Και οι νεότεροι άνθρωποι δουλεύουν συνήθως το πρωί, θα απασχολούνται κάπου και στην ουσία μετά το απόγευμα θα μαζευτούμε πάλι και τα ίδια πράγματα πρωί-απόγευμα. Και οι συζητήσεις στα καφενεία γίνονται ανά εποχή. Ναι. Την περίοδο που είναι της ολοκομιδής μιλάνε για τις ελιές. Όταν είναι η περίοδο για τα μπέλια μιλάνε κυρίως για τα μπέλια. Ανάλογα τη χρονική περίοδο και τι συμβαίνει στις γεωργικές εργασίες, εκεί επικεντρώνεται η συζήτηση. Εκτός αυτού βέβαια μιλάμε πολύ για πολιτική. Καυγαδίζουν. Ναι. Αλλά μερικές φορές υπερβαίνουμε και τα όρια σε κάποιες συζητήσεις, αλλά δεν είναι κάτι που το πολύ σημαντικό. Γιατί την άλλη μέρα πάλι φίλοι και συνεχίζει τη ζωή. Έχει τραπέζι. Ναι, τραπέζια Μερικές φορές. Ναι, μερικές φορές κάνουμε τραπέζια έτσι πιο οργανωμένα, αλλά όχι για συγκεκριμένο λόγο. Συνήθως θα μαζευτούμε, θα είμαστε 5-6 άτομα, λέμε τι μεζέ να κάνουμε το βράδυ, να πιούμε ένα κρασί και συνεννοούμαστε μεταξύ μας, λέμε να πάρουμε αυτό, παίρνουμε κάτι συγκεκριμένο και το φτιάχνουμε. Τι δουλειά έχεις με το ταχυδρομείο? Αποφασίσανε κάθε χωριό να υπάρχει ένα κουτί το οποίο θα πηγαίνουν τα γράμματα του κάθε χωριού, επειδή οι ταχυδρόμοι πλέον έχουν πολλή δουλειά, πολλά χωριά δεν προλαβαίνουν και δεν ξέρουν όλα τα σπίτια και όλα τα γραμματοκιβώτια και έτσι αναγκαστικά ορίζουν ένα σημείο συνήθως πολυσύχναστο που είναι καφενεία και αφήνουν εκεί τα γράμματα και κάθε άνθρωπος έρχεται και παίρνει τα γραμματά του από εκεί. Αναλόγως, βέβαια πολλές φορές κάποιες μέρες μπορεί να μην έρθει, να έχει παραπάνω δουλειά, αλλά ο κόσμος ξέρει Δευτέρα, Τετάρτη, Παρασκευή ότι ο ταχυδρόμος αν θέλει να πληρώσει κάτι, ένα λογαριασμό ή κάτι άλλο και το ξέρουν και γίνεται με αυτόν τον τρόπο μια συνεννόηση μεταξύ των ανθρώπων για να μπορεί να εξυπηρετηθεί ο κόσμος. Τι μου αρέσει αυτή η δουλειά. Κυρίως για το λόγο που έχουν φτιαχτεί οι κοινωνίες, για την επικοινωνία των ανθρώπων. Ή ακόμα και η παρέα. Και η παρέα είναι μια ιεροτελεστία. Να κάτσεις, να πιεις το κρασί σου, στο μεζέ σου, να πεις μια κουβέντα με τον άλλον, ένα αστείο ή να μιλήσεις ακόμα και σοβαρά. Όλα αυτά, αν είναι κουραστική, κάποιες φορές ναι. Δηλαδή, άμα υπάρχει κόσμος, οι φωνές, πολλή συζήτηση, πολλή φασαρία, πολλές φορές σου φέρνει πονοκέφαλο. Για να πεις ότι είναι κάτι τόσο πολύ να σε κουράσει ή να πεις ότι μα πια δεν θέλω άλλο. Δεν νομίζω.
Τι κάνεις εσύ για ξεκούραση? Συνήθως όταν θέλω να διασκεδάσω κι εγώ εκτός καφενείου και να πάω κάπου αλλού, θα προτιμήσω ή κάποιο γειτονικό χωριό να πάω σε κάποιο καφενείο ή στο Ρέθυμνο, το οποίο εκεί μεγάλωσα και έχω εκεί πάρα πολλούς φίλους. Να πας να τους δεις λίγο, να πιεις ένα καφέ, να πιεις ένα κρασί, να κάνεις τη βόλτα σου. Κατά τα άλλα, άλλα χόμπι δεν έχω. Α, ναι, ναι, ναι. Δεν μου αρέσει ούτε το κυνήγι ούτε το ψάρεμα, ούτε ο αθλητισμός. Η δουλειά μου είναι μελισσοκόμος. Δηλαδή η δουλειά που ζω, που ζούμε. Εγώ ζω με την οικογένεια. Τα πρόβατα μ' αρέσουν, γι' αυτό τα έχουμε. Για το κρέας να είναι δικό μας καθαρό. Εδώ είναι καθαρά χόρτα μόνο τρώνε. Μαζεύουμε τις ελιές, αλλά η δουλειά μου είναι μελισσοκόμος. Εδώ ήταν το μελισσοκομείο του παππού μου του παππού. Μετά ο πατέρας του παππού μου είχε μελίσια, μετά ο παππούς μου, μετά ο πατέρας μου και εγώ μεγάλωσα σε αυτό το μελισσοκομείο. Εδώ υπήρχαν μελίσια πριν από 150 χρόνια. Ο παππούς μου τα είχε σε αυτά. Βάζανε από πάνω ένα καπάκι και από εδώ, από αυτή την τρύπα από εδώ, μπαίναν οι μέλισσες. Πώς γίνεται μελισσοκόμος? Πώς γίνεται. Ναι. Θα πρέπει να ξεκινήσεις να πας κάπου να βλέπεις κάποιον άλλον πώς φτιάχνει τα μελίσια. Αν μπορείς, αν δεν είσαι αλλεργικός, να μην έχεις πρόβλημα. Ή όπως ήμουν εγώ που ξεκίνησα με τον πατέρα μου. Υπάρχουν τώρα, οργανώνονται σεμινάρια, μαθήματα από το κράτος για τους μελισσοκόμους και από τους συνεταιρισμούς. Γίνονται κάθε χρόνο σεμινάρια για αρχάριους. Αν θες να την κάνεις καλά, σωστά, να έχεις καλή παραγωγή, πρέπει να διαβάζεις πάρα πολύ βιβλία, να πηγαίνεις σε συνέδρια, να πηγαίνεις σε σεμινάρια, να ασχολείσαι με το ίντερνετ. Στην αρχή πόσα κουτιά είχε? Όταν τελείωσα από το στρατό και ξεκίνησα με περίπου 150. Αλλά τώρα πόσα έχεις? Τώρα περίπου 600. Όχι όλα εδώ. Όχι. Τώρα το χειμώνα βάζουμε τις περισσότερες εδώ, ακούμια στην Τριόπετρα και στο Ρέθυμνο χαμηλά, όχι ψηλά να έχουν πολύ κρύο. Μετά πάμε στο Αμάρι, πάμε στο Ψιλορίτη, τις πηγαίνω στην Ιεράπετρα που έχει το δάσος με τα πεύκα και μαζεύουν από εκεί πευκόμελο. Αυτό, συνέχεια. Μία από εδώ, μία από εκεί, μία από εδώ, μία από εκεί. Έχεις βοήθεια? Ναι, έχω ένα άνθρωπο μαζί μου. Ναι. Όσο άμα έχεις πολλά μελίσια δεν μπορείς μόνος σου, δεν μπορείς. Και με βοηθάω και τον αδερφό μου και ο αδερφός με εμένα. Πουλάς χονδρική και λιανική? Ναι, πουλάω, έχω πολλούς πελάτες που παίρνουν από μένα κατευθείαν. Έχω αρκετά μαγαζιά που το συσκευάζουμε το μέλι με την ετικέτα μας, με όλα τα στοιχεία που δίνω σε αυτούς. Κάποιοι από αυτούς κάνουν εξαγωγές, δηλαδή το μέλι από εδώ, το μέλι που βγάζω πάει στην Αμερική, πάει στη Γαλλία. Εγώ παράγω μέλι, βασιλικό πολτό και γύρι και κερί. Και κερί. Ακριβά είναι όλα αυτά? Ναι, είναι όλα ακριβά. Το πιο ακριβό είναι ο βασιλικός πολτός. Πόσα τα γραμμάρια? Ναι, τα 10 γραμμάρια πολλούνται περίπου από 25 έως 40 ευρώ. Τι γεύση έχει αυτό το μέλι? Εδώ τα μέλια που βγαίνουν εδώ στην περιοχή μας είναι ίσως από τα καλύτερα της Κρήτης, γιατί είναι το κλίμα ξηρό, με το καλοκαίρι πολύ ζεστό
Εδώ βγαίνουν εξαιρετικά ανθόμελα και θυμαρίσια μέλι με το θυμάρι το κλίμα. Όσο ξηροθερμικό το κλίμα, τόσο καλύτερα τα μέλια. Πιο δυνατά, πιο μυρωδάτα. Οι χοντρέμποροι για να τα αγοράσουν χρειάζονται κάποια ανάλυση από χημείο. Και βλέπουμε ότι τα μέλια εδώ είναι πάρα πολύ καλά. Υπάρχει πρόγραμμα επιδοτήσεις στην Κρήτη, στην Ελλάδα? Είναι ένα πρόγραμμα που επειδή οι κυψέλες μετά από χρόνια σαπίζουν, χαλάνε. Τα ξύλα σπάνε, χαλάνε. Μας δίνουν κάποια χρήματα για να παίρνουμε καινούργιες κυψέλες, όχι για να παίρνουμε χρήματα για να τα τρώμε, να τα δίνουμε αλλού. Αγοράζουμε τις κυψέλες μαζί με τα υπόλοιπα καπάκια, όλα αυτά, και με τα τιμολόγια παίρνουμε πίσω, όχι όμως όσα θέλουμε. Μας λένε ότι ένα ποσοστό περίπου 10%, δηλαδή αν έχεις 100 μελίσια μπορείς να πάρεις 10 κυψέλες το χρόνο. Πρέπει να αγαπάει τις μέλισσες ή μόνο τα προϊόντα? Κάθε χρόνο έρχονται σε μένα 5-6 καινούργιοι μελισσοκόμοι που θέλουν να γίνουν μελισσοκόμοι και αγοράζουν 5-6 κουτιά. Τους πουλάω εγώ δηλαδή. Σε όλους λέω αυτό το πράγμα: αν δεν τις αγαπάτε, μην τις πάρετε. Γιατί δεν πρέπει να τις βλέπεις μόνο σαν χρήμα, δηλαδή να βγάζω λεφτά. Θα πρέπει να σου αρέσει. Δηλαδή εγώ όταν έρχομαι σήμερα, ας πούμε, που είναι καλή μέρα και τις βλέπω που έρχονται, κοίτα αυτή που θα μπει τώρα εκεί πέρα, έχει κάτι κίτρινο στα πόδια της. Αυτή είναι η γύρι. Για να είναι υγιές ένα μελίσι πρέπει να έχει συνέχεια γύρι. Δηλαδή έρχομαι και κοιτάζω, έρχεται γύρι, άρα σημαίνει ότι είναι καλά, ότι είμαστε εντάξει. Και το βράδυ να τις ονειρεύεσαι. Στις ελιές, Δανιέλ, κρατάνε και καφέ και τσιγάρο. Ναι. Έτσι μαζεύουνε. Οι νέες ναζόκτρες. Μη με παίρνεις τώρα, μη με παίρνεις. Θα έρθετε όταν θα μαζεύουμε τα μουρέλα. Τι μαζέψαμε, ρε, αφού ανεβήκαμε. Έτσι μαζεύανε μία φορά, πολύ παλιά. Ναι. Από το 50 και πριν. Μετά τις καθαρίζανε τις ελιές και είχανε μηχανές. Και τις μαζεύανε με τη μηχανή. Ναι. Αργότερα παίρνανε δίχτυα και τα στρώνανε από κάτω από τις ελιές και τις μαζεύανε. Τώρα έχουνε μηχανή και τη ραβδίζουνε. Μόνο γυναίκες? Και άντρες, Φερνάνδη. Και τις μαζεύανε και πιο φρέσκες. Εμείς τώρα έχουν πέσει πολύ καιρό. Τώρα θα έχει περισσότερα οξέα, αλλά εντάξει, είναι όμως πάλι καλό το λάδι. Είναι καλό το λάδι. Καλώς του το αγόρι μου, καλώς του το αντρί μου. Πολύ ζημιά είχε με το φορτίο. Πριν 4 χρόνια. Ναι. Άνθρωποι που βγάζανε 5 τόνους λάδι, πάρα πολύ, τώρα δεν έχουν να φάνε. Το χωριό μας έβγαζε πολύ λάδι και ζούσαμε από εκεί. Πουλούσαμε το λάδι και κάναμε τις άλλες μας ανάγκες. Τώρα όμως που δεν βγάζουν εισοδήματα, αναγκάστηκε ο κόσμος και έφυγε.
Η ζωή Οκ. όμως είναι πολύ καλή, γιατί το κλίμα είναι πάρα πολύ καλό. Ναι, ναι. Για όσους όπως εμείς που είμαστε συνταξιούχοι και έχουμε και ένα άλλο εισόδημα, συντηρούμαστε, έχουμε και λίγα ζώα, μαζεύουμε και λίγο λάδι, εντάξει, και πορευόμαστε πολύ καλά. Πορευόμαστε πολύ καλά. Ναι, είναι πολύ. Εδώ είναι πάρα πολύ ωραία να ζεις. Αλλά ένας νέος που θέλει να έχει οικογένεια και υποχρεώσεις δεν μπορεί να ανταπεξέλθει. Όχι, το κουβάλι ήταν, εγώ στο αφήνω. Τράβα το εσύ. Να φέρω και το άλλο. Αυτά τα πανιά τα λένε λινάτσες και είναι 8 μέτρα επί 12. Τα καθαρίζει το εργοστάσιο, Ντανιέλ. Έχει ναι. αέρα, τα φυσάει, φεύγουνε, τις κλείνει και μετά τις βάζει και βγάζει λάδι. Εμείς βγάζουμε μόνο τα χοντρά, Ναι, ναι, τα ναι, ναι, μεγάλα. ναι. Σιταρίδα. Σιταρίδα. Το κάνουν βραστό, το βάζουν στις πίτες και σαλάτα. Αυτό είναι μάραθο. Ωραία γεύση είναι αυτό. Πολύ ωραία. Και το βάζουμε στις πίτες και τσιγαριαστά με κρέας. Το είδατε! Ορίστε, ορίστε, ορίστε. φέρνω. Ορίστε, ορίστε, περνά. Αυτό που σου έδωκα το πρωί για να βάλεις στη σαλάτα. Ναι, τη βάζουμε στα βραστά αυτή, όχι στα τσιγαριαστά, ούτε στις πίτες, γιατί είναι πικρό χόρτο. Αυτά είναι τσιλιμιγκούνια και μπαίνουν και αυτά στη σαλάτα και στις πίτες. Αυτό είναι που σου είπα ότι μυρίζει σαούζο. Είναι Κλαδοκαρέ. Και στα βραστά και στα τσιγαριαστά. Παπουλάκια. Κάνει λουβάκια, σαν φασόλι και έχει μέσα τον αρακά. αρακά. Τρώμε. Α, Τον ναι. αρακά. Αυτό είναι το άγριο. Τι είναι αυτό? Στα φιλίνακας. Τα αλόνια τα είχαν μία φορά και μαζεύανε εκεί τον καρπό και βάζανε τα γαϊδούρια και γυρίζανε γύρω-γύρω και πατούσανε το στάρι Ναι, ναι. και το θρουλούσανε και όταν φυσούσε ο αέρας
ερχότανε και είχαν ένα σαν θρηνάκι το λέγανε, Ναι. που το πετούσανε ψηλά και έπαιρνε ο αέρας στο χόρτο και έμενε ο καρπός. Αυτά τα αλόνια θα δεις γύρω-γύρω στο χωριό, κοντά στο χωριό. Και θα έχει κάθε οικογένεια, το κάθε σόι μάλλον, Ναι, ναι, ένα. ναι. Ο παππούς μου, ο αδερφός του, τα ξαδέρφια του, ένα αλόνι για όλο το σόι. Και μαζευόταν έτσι μια του νους, μια του άλλου και επεξεργαζότανε τους καρπούς τους τότε. Αυτό ήταν το εργοστάσιό τους. Νάτο! Ω, μεγάλο! Ένα μεγάλο! Φερνάντε, έλα! Έλα. Με λένε Γιάννη Χαραλαμπάκη και είμαι ο πρόεδρος του Ομίλου Νεολαίας Σαχτουρίων που λειτουργούμε ως πολιτιστικός φορέας στο χωριό μας. Εδώ είναι το τελευταίο σημείο της Ευρώπης. Τα σαχτούρια είναι δύο οικισμοί. Είναι τα πάνω σαχτούρια και τα κάτω σαχτούρια. Σαχτούρια υπάρχουν πολλές εκδοχές. Πώς πήραν την ονομασία τα σαχτούρια. Μία εκδοχή είναι ότι όπως έχουμε πει, επειδή ο οικισμός των Σαχτουρίων προϋπήρξε στους οικισμούς του Αγίου Στεφάνου, του Αγίου Βλασίου, του Κατσομάτη και των Αρακολιανών, επειδή τότε οι Άραβες, οι επενετοκρατίες κυνηγούσαν τους κατοίκους από αυτούς τους οικισμούς και φώναζαν Σαχτούρ, Σαχτούρ, που στα αραβικά θα πει τρέξε γρήγορα. Άλλη εκδοχή είναι ότι πήρε την ονομασία από το ιστιοφόρο το Σαχτούρης, που ήταν ένα αστιοφόρο 18 έως 20 μέτρων που με πανιά. Και μία άλλη εκδοχή είναι ότι πήρε την ονομασία από τους Αρκουλαίους, από τα πριγκιπόπουλα που ήρθαν από την Κωνσταντινούπολη, όπως πολύ σωστά έχει αναφέρει σε βιβλίο ο ιστορικός και ερευνητής ο Αντώνης ο Στιβαχτάκης, το οποίο θεωρώ ότι είναι και η πιο βάσιμη εκδοχή για την ονομασία των Σαχτουρίων, ότι την ονομασία την πήρε από τους Σατούριους, που ήταν πριγκιπόπουλα που ήρθαν στο Ρέθινο και κατοίκησαν και από εκεί ήρθαν και κατοίκησαν και εδώ στην περιοχή και μετά από Σατούρια ονομάστηκαν Σαχτουρία, όπως αναφέρεται και στο Οθωμανικό κτηματολόγιο. Τα Σαχτούρια αναφέρονται Σαχτουρία, οπότε για εφωνία μετά ονομάστηκαν Σαχτούρια. Αυτές οι εκδοχές υπάρχουν, οι οποίες ακόμα δεν έχει οριστικοποιηθεί ποια από όλες αυτές είναι η σωστότερη. Να κάνουμε μια βόλτα στο χωριό. Αυτό ήταν το πρώην δημοτικό σχολείο. Όταν πήγαινα στο δημοτικό σχολείο εγώ, είμαστε 70 παιδιά. Μετέπειτα τη δεκαετία του 90 και μετά τα παιδιά λιγόστεψαν και με αφορμή αυτό έκλεισε αυτό το σχολείο και πήγαινα μετά στις Μέλαμπες. Αυτός ο χώρος τώρα έχει μετατραπεί σε πολιτιστικός σύλλογος, ο οποίος ιδρύθηκε με αφορμή μια μεγάλη καταστροφή που υπέστη η περιοχή μας από μια μεγάλη καταστροφική πυρκαγιά στις 7 Ιουλίου του 2000 και από τότε αποφασίσαμε όλοι οι άνθρωποι με συλλογική προσπάθεια να μπορέσουμε να ανταποκριθούμε στις ανάγκες εκείνης της στιγμής. Γίνονται διάφορες πολιτιστικές εκδηλώσεις και κοινωνικές εκδηλώσεις σε αυτό το χώρο και προσπαθούμε να τον αναβαθμίσουμε ακόμα περισσότερο. Καταγράφουμε τα στοιχεία τα ιστορικά και του χωριού μας. Η σημαντικότερη ημέρα των Σαχτουριανών είναι η 4η Μαΐου του 1944, το οποίο τα Σαχτούρια υπέστη ολοκαύτωμα από τους Γερμανούς μετά από τη στεναρή αντίσταση που προέβαλαν κατά των κατακτητών. Αυτός ο χώρος είναι και ιστορικά μνημεία για τους Σαχτουριανούς, διότι όταν αντιστάθηκαν οι Σαχτουριανοί κατά του ναζισμού, οι Γερμανοί τα γκρέμισαν, χωρίς κανένα ίχνος σεβασμού και την εκκλησία και το σχολείο, και την εκκλησία στα κάτω Σαχτούρια, αλλά και τους δύο οικισμούς. Υπέστη ολοκαύτωμα το χωριό και πλήρωσε και βαρύ φόρο αίματος. Εδώ υπάρχει το μαυσολείο, το οποίο έχουμε τα οστά των ηρώων, το οποίο έχει σαν το αίμα τους για το υπέρτατο αγαθό της ελευθερίας. Άρα αποτελεί και για μας εδώ πέρα ένας ιστορικός χώρος για τους Σαχτουριανούς και ένας τόπος υπερηφάνειας.
Είναι μία βρύση που χτίστηκε το 1933. Υπάρχει μία δεξαμενή νερού, η οποία από εδώ τροφοδοτούνταν οι Σαχτουριανοί με νερό στα σπίτια τους όταν δεν υπήρχε το δίκτυο. Το δίκτυο στα σπίτια. Από εδώ ερχόταν και παίρνανε με τα σταμιά οι γυναίκες νερό και εδώ πέρα υπάρχουν μια κατασκευή, μια σειρά από γούρνες οι οποίες πλένανε οι γυναίκες τα ρούχα. Εδώ πέρα γινόταν η μπουγάδα και ήταν και ένας κοινωνικός χώρος. Παλιότερα γινόταν γιορτές εδώ πέρα. Γιορτές, πολιτιστικές εκδηλώσεις, γλέντια. Υπάρχει ο πλάτανος εδώ πέρα, ο οποίος είναι ένα αιωνόβιο φυτό. Γινόταν και γιορτές και κοινωνικές εκδηλώσεις όπως γάμοι, αραβωνιάς, βαπτίσεις. Όλα αυτά τα ερείπια, τα αλόνια που είδατε, τις βρύσεις, τους μήλους, τους παλιούς, είναι ότι τα παλιότερα χρόνια οι κάτοικοι του χωριού μας ασχολούνταν με τη γεωργία. Κυρίως με τη γεωργία, δηλαδή είχαν σιτηρά και ελιές. Το προϊόν που παράγαν ήταν το λάδι και σιτηρά. Εδώ πέρα υπάρχουν 17 εκκλησίες τώρα, εξοκλήσια και 2 ναοί. Που αυτό ας πούμε καταδεικνύει και το θρησκευτικό ήθος των Σαχτουριανών. Πιστεύανε πολύ στο Θεό. Γι' αυτό υπάρχουν και πάρα πολλά εκκλησίες. Ο Άγιος Στέφανος είναι η εκκλησία που βρίσκεται στην νοτιοανατολική πλευρά του χωριού μας και το οποίο υπάρχει οικισμός που προϋπήρξε του οικισμού εδώ πέρα των Σαχτουριών. Εκεί κατοικούσαν Σαχτουριανοί στον Άγιο Στέφανο και οι οποίοι έφυγαν μετά διότι τους κυνηγούσαν οι πειρατές από τη θάλασσα και μάλιστα οι μισοί, οι οποίοι ονομάζονταν Χαχαριδάκηδες, πήγαν και κατοίκησαν στις Μέλαμπες. Οι άλλοι μισοί ήρθαν εδώ στα Σαχτούρια και κατοίκησαν. Είναι ένας ιστορικός τόπος για τους Σαχτουριανούς. Είναι ένας τόπος ο οποίος είναι τριγύρω αγροτική περιοχή, όπου οι Σαχτουριανοί βρίσκονται σχεδόν καθημερινά σε αυτή την περιοχή, το οποίο παράγανε σιτηρά, κτηνοτροφία και άλλα. Αυτό που θα ήθελα είναι να διατηρήσουμε εδώ πέρα το φυσικό κάλος του τόπου μας, το οποίο μας το έχει εδώ, είναι ένα μνημείο της φύσης και αυτό είναι και το μέλημα του πολιτιστικού μας συλλόγου, να καταγράψουμε την ιστορία και να τη διαφυλάξουμε και να τη συνδέσουμε και με την τουριστική ανάπτυξη που έχει αυτή τη δυναμική ο τόπο μας. Δεν θέλουμε λοιπόν να αλλάξουμε πράγματα, απλά θέλουμε αυτό το τόπο να αναδείξουμε όλα αυτά τα συγκριτικά πλεονεκτήματα για το μέλλον των επόμενων γενιών. Αυτό είναι κίτρινο, αυτό είναι άσπρο και αυτό είναι... Μαύρο. Ποιο είναι μαύρο? Τούτο είναι. Σταρέλο. Δώσ' το. Αέρα θέλει. Άφησε μου το. Άστο. Και το προζύμι το αγόρασες από το φούρνο. Ναι. Ή κρατάς προζύμι από το προηγούμενο ψωμί, αν ζυμώνει συχνά. Βάλα αλεύρι και βάλ το μέσα. Βάλ το χέρι σου να μην φεύγει. Φίξει. Το 65 τον έφτιαξα. Ναι. Και μετά ζυμώναν εδώ πέρα 7 οικογένειες. Και κάθε μήνα ζυμώνανε, κάθε μήνα τότε. Τέλειωνε ο μήνα, σε τρώγα το ψωμί, πλέον να ξαναζυμώσουνε. Και σκέψου τώρα ή τα ψωμιά έχει βγάλει. Ο φούρνος. Φαγητά, αραβωνιάσεις, βαφτίσεις, γάμοι που γινόταν εδώ πέρα ψήναμε στο φούρνο. Αυτό έβλεπα τη γιαγιά μου και ζύμωνε και έμαθα κι εγώ σιγά σιγά. Κάμε τώρα το σταυρό. Κάμε το σταυρό. Περίμενε.
Μα κοίταζε τώρα. Αυτό το χαβάτο. Εύρη. Τελειώνουμε. Από κάτω το Εδώ κάτω. Εγώ τώρα έφτιαχνα παπούτσα εδώ πέρα. Δήθεν ότι κόβω ένα ζευγάρι σόλες. ναι. Ακονίζομαι. Και μετά το κόβουμε γύρω-γύρω. Αυτό είναι του γαϊδάρου το παπούτσι. Δεξιό αριστερό. Θα δεις απάνω ότι άρχισε να τσασπρίζει. Ανακάτευε. Παππού. Έλα. Νερό. Νερό. Πόσα κιλά είναι τώρα? 30. Να πότε είχαμε ζυμώσει? Πότε είχαμε ζυμώσει, το Σεπτέμβριο. Το Σεπτέμβρη. Ναι. Οι γυναίκες ζυμώνανε και οι άντρες ανέβαν το φούρνο. Είχαν μοιράσει τις δουλειές. Ναι. Λοιπόν, έλα να μου βγάλεις τη ζύμη τα κατάκα και εγώ σου τσιπλάξω, έλα. Λες. Μα δεν είναι αυτό κατάσταση. Πρέπει να μάθουμε ρε Νικόλα και εμείς τα πρώτα. Ωραία, την άλλη φορά τους έπλασα, αλλά μου κάνανε ραγάδες. Γιατί, όπως τους έπλαθα? Γιατί δεν τα έκανες με μαλακό τέτοιο να μην σου ραγίζει. Έβανες δύναμη, πώς να σου πω τώρα. Και σε σούσκανε. Είναι αυτό. Ναι. Αυτό είναι προζύμι. Δυο προζυμάκια φτιάξει. Ωραίο. Αποστόλη, μια φορά κάνανε. Κακαίστρα τι εννοεί ο ποιητής. Ότι είναι... Γιατί μωρέ, γιατί? Το δεξί χέρι τη μαζεύει γύρω-γύρω και το αριστερό το βοηθά για να... Πατέντες. Τσιτάρλας από το βάλει. Σαν τα μήλα, σαν τα ρόδα, σαν τα ιζανιούτα. Αυτό θα βάλω την πλάκα. Ωραία, πάμε τώρα.
Oh, It's beautiful. Θα βγάλω το υπόλοιπο Ναι. να πετάξω το κομμένο. Όσους κρατήσουμε και μετά θα το κόψουμε, το βάλω μέσα. Τι είναι όλα αυτά? Τι είναι κολοτσιτιές, φασολιές και ντοματούλες, αλλά είναι μικρές ακόμα. Είναι και αυτό ένα αλόι. Τι κάνεις με την αλόη? Αυτή λένε ότι είναι φάρμακο για τα πόδια, όπου πονάει κανείς, είναι λέει καλή. Έτσι λένε. Τι λαχανικά έχεις Τι τώρα λαχανικά στο έχω κήπο? στο Ναι. κήπο. Αυτά είναι κρεμμύδια, αυτά όλα. Είναι κρεμμύδι και μαρούλι μέσα. Και αυτά είναι χόρτα που τα μαζερεύουν. Και αυτά. Στίβουν τον λένε. Α, ναι. Ναι. Αυτές είναι μελιτζάνες. Αυτές είναι μελιτζάνες. Και αυτό? Μαρούλι. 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 Ναι. Αυτές είναι πιπερζές. 1, 2, 3. Και εκεί είναι αγκουρζές. Είναι αγκουρζές. Αλλά είναι από αυτά που κάνουν τα ξυλά αγκούρα που λένε τα άσπρα αγκούρι. Ναι. Εκπληρώνω ξεράθηκαν και βάλα άλλες. Και αυτές είναι φασολιές. Μαρούλι. Άλλα μαρούλια είναι, διαφορετικά είναι. Ναι. Αυτές είναι όλες βολοτικές. Αυτές είναι φασολιές. Τύπος που λένε. Φασολιές. Ναι. Και εδώ βάλε και μια μικρούλα τραγουλίτσα, αλλά είναι ακόμα μικρή, αλλά πιστεύω θα γίνει εδώ πέρα. Και αυτή η ντοματούλα είναι μικρή, και αυτή είναι κολοτσίδια, και αυτή είναι φασόλιες. Αυτά, δεν έχω τίποτα άλλο. Αρκετά είναι για το καλοκαίρι. Για το καλοκαίρι, Για την οικογένεια σου. 2 άτομα ήμασταν εμείς με τον άντρα μου. Εντάξει, τα παιδιά παίρνουνε και κολοτσίδια, μας φτάνουν. Ναι, τα αγόρασα έτοιμα φυτά. Μόνο τα φασόλια είχα εγώ. Α, ναι, ναι. Ναι, αυτά. Τις φασολιές είχα εγώ. Και οπότε σε όλα που βλέπεις αυτά, όλα είναι αγοραστά. Τα αγόρασα. Όλα τα αγόρασα. Τι κοπριά χρησιμοποιείς? Βάζω κοπριά από τσικότεχνου και από τα κουνελάκια. Αυτή βάζω, δεν έχω τίποτα άλλη κοπριά. Και τώρα έχω βάλει. Την ανεβάζω εδώ, το χειμώνα με τη βροχή, σβήνει που λένε, και τη βάνω το καλοκαίρι. Αυτά. Έχει πρόβλημα με τον αέρα και με τη θερμοκρασία? Ναι, άμα δεν θα ξεραθούν. Ναι. Αλλά άμα τα ποτίζεις 2 φορές τη βδομάδα που λένε, εντάξει, δεν έχουν πρόβλημα. Αλλά άμα φυσήξει δυνατός αέρας, θα τα σπάσει. Ναι. Εγώ τώρα τις ντομάτες έχω δεμένες. Με σπάγω, στα σίδερα, στα ξύλα. Έχεις προβλήματα ή αρρώστια τα φυτά εδώ στο Τα κήπο? φυτά τα πιάνει πυρηνόσπορος. Κάτι είναι που τα ξεραίνει. Ναι. Ναι, άμα δεν τον βάλει στη άφη ή θεοχαλτσίνη. Να, τώρα τον έχω βάλει θιάφη. Με τον καιρό που βρέξε προχθές, τον έβαλα θιάφη. Πάντα τα ίδια λαχανικά καλλιέργεις? Έλα σου πω το χειμώνα, το Σεπτέμβριο-Οκτώβρη, βάζω και στέφουκλο, βάζω και φρύζα. Τώρα έχεις μόνο μία κότα. Μία κότα. Γιατί? Γιατί τσι φάγανε. Τα ζώα, τα άγρια μου τσι φάγανε, δεν ξέρω τι μου τσι φάγανε. Μία κότα έμεινα και έχω και μικρά πουλάκια, αλλά είναι ακόμη μικρά, πολύ μικρά. Σαν να κλουβί μέσα. Αυτούς. Έχεις φασολάκια, Δανιέλα? Ναι, μικρά. Εσύ, Τι είναι το μπλε σκόνη? ναι, σκόνη είναι, εσύ τι βάνεις. Τι είναι?
Είναι γαλαζόδρα τι λένε, γαλαζόπετρα. Δεν κόψε μωρέ μάνα, έχει κανένα ψαλίδι μέσα. Πρέπει να είναι. Κάθε φορά που έρθουμε ρε παιδί μου και σκοτώνω και κάθε φορά είναι κι άλλες. Το να το έτσι. Είδες πολλές που είναι, είναι κι άλλες. Τώρα με τη δροσούλα φαίνονται. Το που εγώ τη σκοτώνω. Δύο φορές τη μέρα ποτίζεις το? Όχι. Ποτίζω σήμερα, θα ποτίσω αύριο, μάλλον όχι. Μεθαύριο πάει να ποτίσω. Όχι κάθε μέρα. Μάγια από πάνω έχει. Έχει μερκάκι εδώ. Ποια? Η από πάνω, εκείνη εκεί που είναι. Δεν ανέβει, έτσι πάνω. Δεν ανέβει το. Το καφενείο είναι παλαιό. Είναι άνω 150 χρόνων. Από τον παππού μου. Ναι, παππούς. Ναι. Ο πατέρας μου μετά. Ο πατέρας μου πέθανε το 2004. Το έφτιαξα το μαγαζί και το ανοίγω έτσι κάπου. Αλλά είστε μουσικός. Ναι. Τι όργανο παίζεις? Λαούντο και τραγουδάω κιόλας. Από μικρός μου άρεσε από παρέες, είχα επηρεαστεί. Και ο πατέρας μου ήταν μέραχλης άνθρωπος. Και εντάξει, ας πούμε, το σόι ο πατέρα μου ήταν, τη μητέρα μου το σόι. Σιγά σιγά, ας πούμε, γνωρίστηκα κάποτε με ένα αυτό, μου λέει να κάνουμε παρέα, εντάξει. Και πρέπει να ξέρεις τις νότες. Κοίτα να δεις, εμάς τα χρόνια, δηλαδή τότε, αλλά δηλαδή οι περισσότεροι εμάς, ας πούμε, δεν ήξεραν με νότες. Αν τραγουδάς, τι τραγούδια? Εγώ τραγουδάω συνήθως κριτικά τραγούδια. Αλλά είναι και τα καλά μαζιανά που τραγουδάμε και τσάμικα έχω τραγουδήσει, τα κέντρα παλιά που είμαστε στα κέντρα, τα ζητούσαν αυτά τα τραγουδία. Γενικά τα κριτικά τραγούδια, τι θέματα? Συνήθως έχουν αίσθημα μέσα τους, αγάπη, έρωτα, ευαισθησία. Άσες αμάλι γίνου σύντροφος μου, κήρυξε με να σκοτωθώ, γίνου σύντροφος μου. Γράφεις τραγούδια ή συνθέτεις? Όχι.
Δηλαδή, εγώ σε τέτοιο, δηλαδή, μία ματινάδα μπορεί να την κινήσω, να την χερτώ και να περάσουμε 2 μέρες για να τελειώσει. Είναι τυρκουργή που τη βάζουμε ερμηνευτής καλός, αλλά τυρκουργός Πήγες στην Αθήνα για να παίξεις. Πήγα Αθήνα και έκανα 2 χρόνια. Μετά έφυγα από εκεί και ήμουν στο Ηράκλειο, φεύγω από το Ηράκλειο, πάω στη Ρόδο. Στη Ρόδο. Στο νησί στη Ρόδο. Έχω ταξιδέψει Νότιο Αφρική, Ολλανδία, Αυστρία. Όλα για να παίξεις μουσική. Βέβαια, ναι, βέβαια. Με χορευτικούς λόγους και εδώ στην Ελλάδα σε πολλά μέρη. Έχω παίξει, έχω πάει σε αμέτρητα πανηγύρια στο νησί, στην Κρήτη. Σε αμέτρητα τα πανηγύρια.